Υπάρχει μια όρατη γλώσσα που υπάρχει μέσα σε κάθε δυνατή σύνδεση. Δεν κρύβεται σε μεγάλες ρομαντικές χειρονομίες. Δεν βρίσκεται σε ακριβά δώρα. Και δεν έχει να κάνει καν με τις ακριβείς λέξεις που λέτε. Έχει να κάνει με το πώς επιλέγετε να την αποκαλέσετε. Οι περισσότεροι άντρες δεν συνειδητοποιούν ποτέ πόση δύναμη μπορεί να μεταφέρει ένα απλό ψευδώνυμο. Ωστόσο, το σωστό ψευδώνυμο μπορεί να αλλάξει αμέσως τη συναισθηματική ατμόσφαιρα μεταξύ δύο ανθρώπων. Μπορεί να την κάνει να νιώσει ότι την εκτιμούν, την κατανοούν, την ξεχωρίζουν και είναι συναισθηματικά πιο κοντά σας με έναν τρόπο που η λογική από μόνη της δεν μπορεί να εξηγήσει. Σήμερα, αποκαλύπτουμε 9 ψευδώνυμα που πολλές γυναίκες αγαπούν κρυφά, και το πιο σημαντικό, τη ψυχολογία πίσω από το γιατί λειτουργούν. Αν θέλατε ποτέ να την κάνετε να νιώσει αγαπημένη, συναισθηματικά συνδεδεμένη και ενθουσιασμένη κάθε φορά που εμφανίζεται το όνομά σας στο τηλέφωνό της, μείνετε μέχρι το τέλος. Γιατί μόλις κατανοήσετε τη συναισθηματική σημασία πίσω από αυτά τα ψευδώνυμα, δεν θα χρησιμοποιήσετε ποτέ ξανά τις λέξεις με τον ίδιο τρόπο. Οι ερευνητές γνωρίζουν εδώ και καιρό ότι η στοργική γλώσσα δημιουργεί συναισθηματικό δεσμό. Όταν μια γυναίκα ακούει ένα ουσιαστικό παρατσούκλι από κάποιον για τον οποίο νοιάζεται πραγματικά, ο εγκέφαλός της συχνά αντιδρά με συναισθήματα ευχαρίστησης, άνεσης και οικειότητας. Γι' αυτό το σωστό παρατσούκλι δεν είναι απλώς χαριτωμένο. Συνδέεται με ένα συναίσθημα. Με την πάροδο του χρόνου, αρχίζει να συνδέει τη φωνή σας με θετικά συναισθήματα, οικειότητα και σύνδεση. Και εκεί ξεκινά η πραγματική μαγεία. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με το πρώτο παρατσούκλι. Νούμερο 1. Όμορφη κυρία. Απλή. Κομψή. Διαχρονική. Και όμως πολύ πιο ισχυρή από μικρομετόνο, τι αντιλαμβάνονται οι περισσότεροι άντρες. Όταν την αποκαλείτε όμορφη κυρία, δεν αναγνωρίζετε μόνο την εμφάνισή της. Αναγνωρίζετε την παρουσία της. Οι γυναίκες απολαμβάνουν να τις θαυμάζουν, αλλά θέλουν επίσης να νιώθουν ότι τις σέβονται και τις εκτιμούν. Αυτό το παρατσούκλι συνδυάζει και τα δύο. Είναι ζεστό χωρίς να είναι υπερβολικά έντονο. Είναι κομψό χωρίς να ακούγεται απόμακρο. Όταν λέγεται φυσικά, δημιουργεί την αίσθηση ότι την παρατηρείτε πραγματικά αντί να την επενείτε απλώς. Και αυτή η διάκριση έχει σημασία. Επειδή η έλξη δυναμώνει όταν μια γυναίκα νιώθει πραγματικά ορατή. Νούμερο 2. Πριγκίπισσα ή βασίλισσα. Αυτά τα παρατσούκλια δεν έχουν να κάνουν με το κύρος της. Αφορούν τη σημασία. Κάθε γυναίκα θέλει να νιώθει σημαντική για τον άντρα που νοιάζεται. Όταν την αποκαλείς βασίλισσά μου, επικοινωνείς θαυμασμό, εκτίμηση και αφοσίωση. Όταν την αποκαλείς πριγκίπισσα, αγγίζεις έναν πιο ήπιο συναισθηματικό χώρο, την επιθυμία να νιώθει προστατευμένη, αγαπημένη και ξεχωριστή. Υπάρχει όμως ένα μυστικό που οι περισσότεροι άντρες παραβλέπουν. Αυτά τα παρατσούκλια λειτουργούν μόνο όταν εκφέρονται με αυτοπεποίθηση. Αν προέρχονται από ανασφάλεια ή υπερβολική ανάγκη, χάνουν τη γοητεία τους. Αλλά όταν τα λέει ένας ήρεμος, σίγουρος για τον εαυτό της άντρας, δημιουργούν ένα αίσθημα συναισθηματικής ασφάλειας που πολλές γυναίκες βρίσκουν απίστευτα ελκυστικό. Νούμερο 3. Πανέμορφη. Λίγα παρατσούκλια έχουν παραμείνει αποτελεσματικά για τόσο καιρό όσο αυτό. Γιατί? Επειδή η λέξη πανέμορφη είναι εύκολη. Ένα απλό «Γεια σου, πανέμορφη» μπορεί να τη φτιάξει αμέσως στη διάθεση. Δεν ακούγεται πρόβα. Δεν ακούγεται υπερβολικά δραματικό. Ακούγεται φυσικό. Και αυτό είναι που του δίνει δύναμη. Οι γυναίκες συχνά θυμούνται τα κομπλιμέντα που μοιάζουν αυθόρμητα περισσότερο από τα κομπλιμέντα που ακούγονται προσεκτικά σχεδιασμένα. Πανέμορφη, εκφράζει το θαυμασμό χωρίς να προσπαθεί πολύ. Της λέει ότι η προσοχή σας έλκεται φυσικά προς το μέρος της. Και αυτή η ανεπαίσθητη αναγνώριση μπορεί να παραμείνει στο μυαλό της πολύ μετά το τέλος της συζήτησης. Τώρα, πριν συνεχίσουμε, θυμηθείτε κάτι σημαντικό. Τα παρατσούκλια δεν είναι μαγικές λέξεις. Η δύναμή τους προέρχεται από τη σύνδεση πίσω από αυτά. Χωρίς εμπιστοσύνη και γνήσιο ενδιαφέρον, μπορεί να αισθάνονται ότι πιέζονται. Αλλά όταν υπάρχει ήδη συναισθηματική χημεία, ένα παρατσούκλι γίνεται ενισχυτής. Και τα επόμενα 3 πηγαίνουν ακόμα πιο βαθιά. Επειδή δημιουργούν ζεστασιά, οικειότητα και συναισθηματική άνεση. Πριν προχωρήσετε, κατανοήστε το αυτό. Κάθε παρατσούκλι φέρει ένα διαφορετικό συναισθηματικό μήνυμα. Κάποια δημιουργούν ενθουσιασμό. Κάποια δημιουργούν στοργή. Κάποια δημιουργούν εμπιστοσύνη. Το να ξέρεις ποιο να χρησιμοποιήσεις και πότε είναι αυτό που κάνει τη διαφορά. Ας συνεχίσουμε. Νούμερο 4. Μωρό ή μωρό. Ίσως τα πιο συνηθισμένα παρατσούκλια στον κόσμο. Ωστόσο, όταν χρησιμοποιούνται σωστά, είναι απίστευτα αποτελεσματικά. Γιατί? Επειδή επικοινωνούν εγκύτητα. Ένα απλό «Γεια σου μωρό μου» μπορεί να δημιουργήσει αμέσως μια αίσθηση οικειότητας και άνεσης. Της λέει ότι υπάρχει μια σύνδεση μεταξύ σας. Ένας δεσμός. Ένας κοινός χώρος.
Αλλά πολλοί άντρες κάνουν λάθος. Το χρησιμοποιούν υπερβολικά. Όταν κάθε πρόταση περιέχει μωρό ή μωρό, ο συναισθηματικός αντίκτυπος εξαφανίζεται. Ωστόσο, όταν χρησιμοποιείται περιστασιακά, είναι ζεστό και καθησυχαστικό. Το μωρό τείνει να αισθάνεται ελαφρώς πιο απαλό και πιο συναισθηματικό. Το μωρό συχνά αισθάνεται πιο παιχνιδιάρικο και χαλαρό. Και τα δύο λειτουργούν επειδή δημιουργούν ένα αίσθημα ότι ανήκεις κάπου. Και το να ανήκεις κάπου είναι μια από τις ισχυρότερες συναισθηματικές επιθυμίες που έχουν οι άνθρωποι. Νούμερο 5. Γλυκούλα. Με την πρώτη ματιά, αυτό το ψευδώνυμο φαίνεται ακίνδυνο. Σχεδόν αθώο. Αλλά ακριβώς γι' αυτό λειτουργεί. Η Γλυκούλα δημιουργεί μια παιχνιδιάρικη συναισθηματική ατμόσφαιρα. Της υπενθυμίζει ότι οι αλληλεπιδράσεις σας δεν χρειάζεται πάντα να είναι σοβαρές. Οι γυναίκες συχνά απολαμβάνουν να βρίσκονται κοντά σε ανθρώπους που τις βοηθούν να χαλαρώσουν και να διασκεδάσουν. Όταν την αποκαλείτε Γλυκούλα σε μια ανάλαφρη στιγμή, δημιουργείται μια ανεπαίσθητη συναισθηματική τόνωση. Κάνει την αλληλεπίδραση να φαίνεται εύκολη. Άνετη. Φυσική. Και η έλξη συχνά μεγαλώνει ταχύτερα όταν υπάρχει ταυτόχρονα άνεση και ενθουσιασμός. Αυτή είναι η κρυμμένη δύναμη πίσω από αυτό το ψευδώνυμο. Νούμερο 6. Ηλιοφάνεια. Αυτό το ψευδώνυμο φέρει μια εντελώς διαφορετική ενέργεια. Αφορά λιγότερο την εμφάνιση και περισσότερο το συναισθηματικό αντίκτυπο. Όταν την αποκαλείτε ηλιοφάνεια, της λέτε ότι επηρεάζει θετικά τη ζωή σας. Αναγνωρίζετε την ενέργεια που φέρνει στην ημέρα σας. Και αυτό είναι κάτι που πολλές γυναίκες εκτιμούν βαθιά. Επειδή ενώ τα κομπλιμέντα για την ομορφιά είναι συνηθισμένα, τα κομπλιμέντα για την παρουσία είναι πολύ πιο αξιομνημόνευτα. Καλημέρα, ηλιοφάνεια. Πώς είναι η ηλιοφάνειά μου σήμερα? Απλές φράσεις. Ωστόσο, επικοινωνούν την εκτίμησή τους με έναν τρόπο που μοιάζει γνήσιος. Την κάνουν να νιώθει ότι την εκτιμούν για κάτι περισσότερο από την εμφάνισή της. Και εκεί αρχίζει να βαθαίνει η συναισθηματική οικειότητα. Αυτό που πολλοί άντρες δεν καταλαβαίνουν ποτέ είναι ότι η έλξη δεν δημιουργείται πάντα από δραματικές στιγμές. Πιο συχνά, χτίζεται μέσα από μικρές συναισθηματικές εμπειρίες που επαναλαμβάνονται με την πάροδο του χρόνου. Ένα χαμόγελο. Μια ματιά. Ένα παρατσούκλι. Μια στιγμή γνήσιας ζεστασιάς. Αυτές οι μικροσκοπικές στιγμές συσσωρεύονται. Και τελικά γίνονται μια ισχυρή συναισθηματική σύνδεση. Τώρα ας προχωρήσουμε στα 3 τελευταία. Αυτά τα παρατσούκλια λειτουργούν σε ένα ακόμη βαθύτερο επίπεδο. Επειδή αγγίζουν συναισθήματα που συνδέονται με την άνεση, την επιθυμία και την αποκλειστικότητα. Αριθμός 7. Άγγελος. Ο άγγελος φέρει μια αίσθηση γαλήνης. Εκφράζει εκτίμηση για την καλοσύνη, τη ζεστασιά και το χαρακτήρα της. Όταν την αποκαλείτε άγγελο αφού κάνει κάτι στοχαστικό, ενισχύετε τις ιδιότητες για τις οποίες αισθάνεται περήφανη. Ψυχολογικά, οι άνθρωποι τείνουν να συνδέονται περισσότερο με εκείνους που αναγνωρίζουν τις καλύτερες ιδιότητές τους. Ακριβώς γι' αυτό λειτουργεί η Angel. Της λέει ότι παρατηρείς περισσότερα από την εμφάνισή της. Παρατηρείς ποια είναι. Και όταν κάποιος νιώθει ότι τον καταλαβαίνουν σε αυτό το επίπεδο, οι συναισθηματικοί δεσμοί γίνονται πολύ πιο δυνατοί. Νούμερο 8. Hot stuff. Τώρα μεταβαίνουμε από τη ζεστασιά στην παιχνιδιάρικη έλξη. Η hot stuff είναι φλερτ. Αυτοπεποίθηση. Και ελαφρώς πειράγματα. Είναι ένα ψευδώνυμο που της δείχνει ότι τη βρίσκεις ελκυστική χωρίς να ακούγεται υπερβολικά σοβαρή. Το κλειδί είναι η έκφραση. Λέγεται με αυτοπεποίθηση και ένα χαλαρό χαμόγελο, δημιουργεί παιχνιδιάρικη ένταση. Λέγεται αδέξια, χάνει τη γοητεία του. Οι γυναίκες γενικά απολαμβάνουν να αισθάνονται επιθυμητές όταν αυτή η επιθυμία επικοινωνείται με αυτοπεποίθηση και σεβασμό. Γι' αυτό το ψευδώνυμο μπορεί να είναι εκπληκτικά αποτελεσματικό. Δημιουργεί ενθουσιασμό διατηρώντας παράλληλα μια ανάλαφρη ατμόσφαιρα. Νούμερο 9. Το προσωπικό ψευδώνυμο. Αυτό είναι το πιο ισχυρό ψευδώνυμο από όλα. Όχι επειδή είναι παγκοσμίως ελκυστικό, αλλά επειδή είναι μοναδικό. Ένα προσωπικό ψευδώνυμο που δημιουργείται από μια κοινή ανάμνηση, αστείο, εμπειρία ή ιστορία φέρει συναισθηματικό βάρος που κανένα γενικό ψευδώνυμο δεν μπορεί να συγκριθεί. Ίσως σχετίζεται με κάτι αστείο που συνέβη σε ένα ταξίδι. Ίσως είναι εμπνευσμένο από μια συνήθεια που έχει. Ίσως συνδέεται με μια ξεχωριστή ανάμνηση που μόνο οι δυο σας καταλαβαίνετε. Όμικρο με τόνο, τι κι αν είναι, γίνεται το αγαπημένο σας. Και αυτό είναι που το κάνει δυνατό. Κάθε φορά που το ακούει, της θυμίζει την κοινή σας σύνδεση. Τα συναισθήματα. Οι αναμνήσεις. Οι στιγμές. Αυτό είναι κάτι με το οποίο κανένα τυπικό κομπλιμέντο δεν μπορεί να ανταγωνιστεί. Πριν αρχίσετε να χρησιμοποιείτε αυτά τα ψευδώνυμα, θυμηθείτε 3 σημαντικούς κανόνες. Κανόνας πρώτος. Μην επιβάλλετε συναισθηματική οικειότητα.
Αφήστε τα ψευδόνυμα να αναπτυχθούν φυσικά, καθώς η σύνδεση μεγαλώνει. Χρησιμοποιούμενα πολύ νωρίς, μπορεί να σας κάνουν να νιώσετε άβολα. Χρησιμοποιούμενα την κατάλληλη στιγμή, σας κάνουν να νιώσετε αβίαστα. Κανόνας δεύτερος. Δώστε προσοχή στην αντίδρασή της. Κάθε γυναίκα είναι διαφορετική. Σε κάποιους αρέσουν τα παιχνιδιάρικα παρατσούκλια. Άλλοι προτιμούν κάτι πιο απαλό και πιο ουσιαστικό. Παρακολουθήστε πώς αντιδρά. Η απάντησή της θα σας πει όλα όσα πρέπει να ξέρετε. Κανόνας τρίτος. Να είστε αυθεντικοί. Το πιο δυνατό παρατσούκλι στον κόσμο χάνει την επιρροή του αν δεν ταιριάζει με τα γνήσια συναισθήματά σας. Οι άνθρωποι μπορούν να νιώσουν την ειλικρίνεια. Και η ειλικρίνεια θα είναι πάντα πιο ελκυστική από οποιαδήποτε προσεκτικά επιλεγμένη λέξη. Ας κάνουμε λοιπόν μια γρήγορη ανακεφαλαίωση. Η όμορφη κυρία δημιουργεί θαυμασμό και σεβασμό. Η πριγκίπισσα ή η βασίλισσα δημιουργεί σημασία και εκτίμηση. Η πανέμορφη δημιουργεί αβίαστη αναγνώριση. Η μωρό ή το μωρό δημιουργεί οικειότητα και άνεση. Η γλυκιά δημιουργεί παιχνιδιάρικη διάθεση και ανάλαφρη έλξη. Η ηλιοφάνεια δημιουργεί ζεστασιά και ευγνωμοσύνη. Ο άγγελος δημιουργεί συναισθηματική εκτίμηση. Η καυτή πράξη δημιουργεί φλερτ και ενθουσιασμό. Και ένα προσωπικό παρατσούκλι δημιουργεί αποκλειστικότητα και βαθιά σύνδεση. Το καθένα αναφέρεται σε μια διαφορετική συναισθηματική ανάγκη. Κάθε ένα δημιουργεί ένα ελαφρώς διαφορετικό συναίσθημα. Και τα συναισθήματα είναι αυτά που θυμούνται οι άνθρωποι. Η αλήθεια είναι ότι οι ουσιαστικές σχέσεις σπάνια χτίζονται μόνο μέσα από τεράστιες ρομαντικές χειρονομίες. Χτίζονται μέσα από μικρές στιγμές που επαναλαμβάνονται με συνέπεια. Ένα ζεστό χαμόγελο. Ένα στοχαστικό μήνυμα. Ένα γνήσιο κομπλιμέντο. Και μερικές φορές, ένα απλό παρατσούκλι που λέγεται ακριβώς στη σωστή στιγμή. Γιατί στο τέλος, οι άνθρωποι δεν θυμούνται πάντα κάθε συζήτηση. Αλλά θυμούνται πως τους έκανε να νιώσουν κάποιος. Και όταν μια γυναίκα συνδέει τη φωνή σας με την άνεση, την ευτυχία, τον ενθουσιασμό και τη σύνδεση, αυτό το συναίσθημα γίνεται δύσκολο να ξεχαστεί. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, φροντίστε να εγγραφείτε και να μας ακολουθήσετε για περισσότερες πληροφορίες σχετικά με την έλξη, τις σχέσεις, την αυτοπεποίθηση και τη ψυχολογία πίσω από τις ουσιαστικές συνδέσεις. Επειδή η κατανόηση των ανθρώπων δεν έχει να κάνει με το να λες περισσότερα. Πρόκειται για το να λες τα σωστά πράγματα με το σωστό τρόπο.